της Παλαιάς Ελλάδος μνημονεύουν μόνον την Σύνοδο. Της Ιεράς ημών Συνόδου, της Ορθοτομούσης των Λόγων της Αληθείας. Και να σας πω και κάτι άλλο για να μαθαίνετε, ότι θα θυμίστε ότι κάποια φορά μεταξύ του Αρχιεπισκόπου Χριστοδούλου και του Οικουμενικού Πατριάρχου είχε γίνει μεγάλη κόντρα για δύο λόγους. Ο ένας λόγος έχει σχέση με τις νέες χώρες. Ο άλλος λόγος έχει σχέση με το ότι η αυτοκέφαλη Εκκλησία της Ελλάδος, γιατί η Εκκλησία της Ελλάδος είναι αυτοκέφαλη, έχει δική της διοίκηση. Η αυτοκέφαλη Εκκλησία της Ελλάδος είναι η μόνη ανάμεσα στις 14 Ορθόδοξες Εκκλησίες η οποία δεν έχει πρώτο. Δηλαδή, ενώ στην Σερβία μνημονεύουν του Πατριάρχου ημών Ειρηναίου, στη Βουλγαρία του Πατριάρχου ημών Νεοφύτου. Όλες οι εκκλησίες έχουν έναν πρώτο που τον μνημονεύουν. Οι δικοί μας εδώ οι αρχιερείς δεν έχουν πρώτο να μνημονεύουν. Ας πούμε κάτω της Παλαιάς Ελλάδος δεν μνημονεύουν τον Ιερώνυμο, δεν είναι του Αρχιεπισκόπου ημών Ιερονύμου. Λένε της Ιεράς ημών Συνόδου της Ορθοτομούσης των Λόγων της Αληθείας.